Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω τι πρέπει να παίξετε για να μπορείτε να συνοδεύσετε ένα κομμάτι το οποίο είναι γραμμένο σε ρυθμό ζεϊμπέκικο 8/8. Βλέπετε υπάρχει και αυτό το ζεϊμπέκικο το οποίο έχει 8/8 και όχι 9 και μοιάζει αρκετά με το τσιφτετέλι. Γι' αυτό παρατηρείτε το φαινόμενο πολλοί μουσικοί να μπερδεύουν το ζεϊμπέκικο των 8/8 με το τσιφτετέλι και μερικά από τα ζεϊμπέκικα που είναι 8/8 να τα παίζουν ως τσιφτετέλι. Χαρακτηριστικό παράδειγμα τραγούδι που είναι γραμμένο σε ζεϊμπέκικο 8/8 είναι του Σοκράτη Μάλαμα, η Πριγκιπέσα, η οποία στην πρώτη εκτέλεση, αν ακούσετε την κιθάρα, είναι ζεϊμπέκικο και όχι τσιφτετέλι που το παίζουν οι περισσότεροι στα live. Πάμε να το δούμε, έχει δύο μορφές, η μία είναι η μοντέρνα και η άλλη είναι η παλιά μορφή. Είναι ακριβώς όπως στο ζεϊμπέκικο 9/8. Πάμε να δούμε λοιπόν 8/8 και θα ξεκινήσουμε με την νότα ρε και την πένα κάτω στο ισχυρό μας και θα το μετρήσουμε παρέα. Πάμε να δούμε. 1, 2, 3, 4 και τώρα επαναλαμβάνουμε πάλι το πρώτο μέρος. 5, 6, 7, 8. Πάμε να το δούμε τώρα χωρίς να το μετράω καθόλου. Θα το παίξω σε κανονική ταχύτητα χωρίς να μετράω. Πάμε να δούμε. Αυτό λοιπόν είναι ένα μέτρο από ζεϊμπέκικο 8/8 μοντέρνο. Πάμε τώρα να δούμε και την εναλλακτική μορφή, το ζεϊμπέκικο το παλιό των 8/8 που μοιάζει πολύ με το ζεϊμπέκικο το παλιό των 9/8 αλλά αφαιρούμε το 1/8 στο τέλος. Πάμε να το δούμε και αυτό. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Πάμε τώρα να το δούμε γρήγορα χωρίς να μετράω. Αυτό είναι. Πάμε να παίξουμε τώρα ένα μέτρο από το παλιό και κολλητά ένα μέτρο από το καινούριο. Να δούμε τη διαφορά τους και πώς ακούγονται σε ροή. Πρώτα το παλιό και μετά το καινούριο. Αυτό είναι. Ελπίζω να σας άρεσε. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Αν σας αρέσουν τα βίντεο μου κάντε ένα like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Να είστε καλά!